μετά περισσότερο που τις λειτουργούσαν με το πάθος και την αποφασιστικότητα που έχουν, παρά με το καθαρμένο που ονομάσταν σε ορισμένες περιπτώσεις. Και κατά περίπτωση της ομάδας της Σλοβακίας, γιατί προσπάθησε πάρα πολύ, τουλάχιστον να φτάσει στην ισοπαλία και από εκεί πέρα να διεκδικήσει την νίκη. Και από τη μία πλευρά και από την άλλη πλευρά και το κέντρο, με λίγα λόγια, έδωσε τα πάντα, ανέβασε πάρα πολλούς θετικούς. Νομίζω όμως και εμείς από την δικά μας την πλευρά προσπάθησαμε πάρα πολύ, τρέξαμε πάρα πολύ και